σας φίλοι και φίλες. Ο λόγος αυτού του βίντεο, που αποφάσισα να φτιάξω αυτό το βίντεο, είναι για να δούμε κάποια πραγματάκια σχετικά με τους φοροτροχούς που δίνουν διάφορες εταιρείες. Οι ελληνικές εταιρείες, τα online casino, τα ελληνικά. Λοιπόν, αυτά που διακρίνονται ότι είναι όλο πλούσια δώρα κλπ. Εδώ δεξιά, στη δεξιά πλευρά της οθόνης, είναι ένα απλό εξελάκι, το οποίο εξελάκι είναι τα αποτελέσματα των κληρώσεων, θα δείτε τώρα εδώ, ανά εταιρεία. Έχω πάρει κάποιες εταιρείες οι οποίες δίνουν στάνταρ τον δωροτροφό χωρίς να χρειάζεται, χωρίς την προϋπόθεση κάποιες κατάθεσεις όπως κάνει στοίχημα ή το πάμε στοίχημα. Λοιπόν, αυτές εδώ λοιπόν οι εταιρείες δίνουν καθημερινά δωροτροφό. Ανεξαρτήτως αν έχεις κάνει κατάθεση τις τελευταίες 7 ημέρες ή όχι. Εγώ σε κάποιες από αυτές τις εταιρείες έχω κάνει κατάθεση, αλλά από ό,τι βλέπετε η δωροτροφή, τα αποτελέσματά τους ακολουθούν μια ακολουθία. Είναι μια ακολουθία η οποία είναι περίεργη, θα την αναλύσει σε λίγο και με το AI, γιατί τον πίνακα αυτό τον έδωσε στο Copilot και μου έκανε μια ανάλυση του πίνακα. Λοιπόν, ας περάσουμε λίγο αριστερό τμήμα του πίνακα της οθόνης να δούμε ότι τι μας λέει το Copilot, έτσι. Λοιπόν, είναι πλέον αρκετά μεγάλο, λέει, ώστε να αποκαλύψει σταθερά μοτίβα πολιτικές ενταμιδών και κρυφές στρατηγικές των 5 εταιριών. Η εικόνα που προκύπτει είναι ξεκαθαρή, επαναλαμβανόμενη και το σημαντικότερο, όχι τυχαία. Παρακάτω μου αφήνει μια ανάλυση, λέει, τι δίνει συνολικά ο πίνακας. Οι 5 εταιρείες χρησιμοποιούν τον δωροτροφό με εντελώς διαφορετική φιλοσοφία, αλλά όλες με κοινό στόχο. Να δίνουν ελάχιστα πραγματικά έπαθλα και να προωθούν κατάθεση ή engagement. Τα δεδομένα μας δείχνουν ότι πραγματικά έπαθλα, free spins και free bet είναι εξαιρετικά σπάνια. Εδώ θα ήθελα να προσθέσω ότι εγώ το κάνω για πλάκα. Έτσι. Δεν περιμένω δηλαδή να σωθώ από τα free spins ή από τα free bets. Αφού λέω το δίνουν δωρεάν, ας το πει. Καταθέσεις μου τις κάνω τακτικά. Δεν έχω δηλαδή κάποιο. Τέλος πάντων, λοιπόν, μετά. Προσφορά επόμενη κατάθεση είναι το πιο συχνό έπαθλο σε 3 από τις 5 εταιρείες. Κλήρωση χρησιμοποιείται ως μάσκα για μηδενικό έπαθλο. Άλλωστε δεν πιστεύω να υπάρχει κάποιο που έχει κερδίσει την κλήρωση αυτή. Τα 1.000 ευρώ που διαφημίζουν οι εταιρείες ότι δίνουν κλπ. Δεν έχω ακούσει κάποιον να λέει. Λοιπόν, 3 spins από ποντάρισμα είναι έμεσο έπαθλο, όχι δώρο. Και κανένα έπαθλο εμφανίζεται συστηματικά σε συγκεκριμένες εταιρείες. Αυτό σημαίνει ότι ο προτροχός δεν είναι τυχαίο. Είναι προγραμματισμένος να δίνει συγκεκριμένα αποτελέσματα ανά ημέρα και ανά εταιρεία. Λοιπόν, εδώ μας κάνει ανάλυση ανά εταιρεία με βάση τις 11 αυτές ημέρες. Τα δεδομένα δηλαδή που το έχω περάσει εδώ δεξιά στο πινακάκι. Βέβαια να πω ότι εδώ θα υπάρξει ένα update όταν θα συμπληρωθεί ο μήνας, δηλαδή 31 Τρίτου. Θα μπορέσω να κάνω ένα βίντεο, να κάνουμε ένα update και να δούμε μια πιο έτσι, πιστεύω, να ανταποκρίνεται καλύτερα στην πραγματικότητα. Λοιπόν, και μας δίνει λοιπόν ότι η Betson δίνει τα περισσότερα πραγματικά έπαθλα, free spins και free bet. Παρ' όλα αυτά, τις περισσότερες ημέρες δίνει κανένα έπαθλο. Μοτίβο 1 έως 2 πραγματικά έπαθλα ανά εβδομάδα. Συμπέρασμα. Η πιο γενναιόδορη εταιρεία, αλλά και πάλι με χαμηλό πραγματικό payout. Πάμε στην Big Win. Η Big Win λέει εναλλάσσει free spins με προσφορά επόμενης κατάθεσης. Τα free spins εμφανίζονται κάθε 3-4 μέρες. Η προσφορά επόμενης κατάθεσης είναι η κυρίαρχη τιμή. Συμπέρασμα. Είναι μερικά free spins, αλλά ο τροφός είναι κυρίως εργαλείο προώθησης κατάθεσης. Τώρα θα μου πεις τώρα να καλύψεις στην Αμερική. Όχι βέβαια. Το ήξερα. Απλά ο σκοπός του βίντεο αυτό είναι να δούμε
την πραγματικότητα. Τι σημαίνει δωροτροφός στην κάθε εταιρεία. Πάμε λοιπόν στην Novibet τώρα. Σχεδόν αποκλειστικά κλήρωση και προσφορά επόμενης κατάθεσης. Μόνο μία φορά εμφανίζεται free spins. Συμπέρασμα. Πολύ χαμηλό πραγματικό payout και ο τροχός λειτουργεί ως εικονική ανταμοιβή. Η Sportingbet μας δίνει κυριαρχεί το free spins από ποντάρισμα, το οποίο δεν είναι δώρο, δίνει συχνά κατάθεση, έτσι, και ελάχιστα πραγματικά έπαθλα. Συμπέρασμα. Ο τροχός είναι σχεδιασμένος να σε κάνει να έξεις, όχι να σου δώσει κάτι. Win Masters. 11 στις 11 φορές κλήρωση. Μηδενικά πραγματικά έπαθλα, μηδενικά έμεσα έπαθλα και μηδενικά free spins. Συμπέρασμα. Ο τροχός είναι καθαρά διακοσμητικός. Δεν δίνει τίποτα, ούτε καν κατάθεση. Τι σημαίνει αυτά τα μοτίβα? Ότι πρώτον, η τροχή δεν είναι τυχαία. Η επανάληψη των ίδιων αποτελεσμάτων ανά ημέρα και ανά εταιρεία δείχνει προγραμματισμένη κατανομή, όχι έρευνα. Οι εταιρείες χρησιμοποιούν διαφορετικές μάσκες για το ίδιο αποτέλεσμα. Η Win Masters το λέει κλήρωση. Η Big Win και η Novibet κατάθεση. Η Sportingbet free spin από ποντάρισμα και η Betson κανένα έπαθλο. Τουλάχιστον η Betson είναι πιο ειλικρινή, σου λέει ρε μεγάλε, κανένα έπαθλο. Δοκίμασε αύριο. Έτσι, δοκίμασε πάλι αύριο. Οι υπόλοιποι τώρα κρύβονται πίσω από τη μάσκα τη κλήρωση, η οποία κλήρωση είναι ότι δεν κέρδισε τίποτα. Όλα αυτά σημαίνουν δεν κέρδισε τίποτα τώρα. Μπράβο. Λοιπόν, τρίτον, τα πραγματικά έπαθλα είναι εξαιρετικά σπάνια. Στις 11 ημέρες, επί 5 εταιρείες, ίσο 55 περιστροφές. Πραγματικά έπαθλα, 5 έως 6 συνολικά. Ποσοστό το 10%. Στις περισσότερες εταιρείες, το πραγματικά έπαθλα είναι 0%. Η προσφορά επόμενης κατάθεσης είναι το πιο συχνό αποτέλεσμα. Αυτά δεν τα λέω εγώ. Τα λέει το Copilot που έχει κάνει ανάλυση των κληρώσεων που έχω περάσει εδώ πέρα, έτσι. Λοιπόν, προσφορά επόμενης κατάθεσης είναι το πιο συχνό αποτέλεσμα. Αυτό όμως δεν είναι δώρο. Είναι trigger για κατάθεση. Θα να σου λέει μεγάλη, βάλει λεφτά. Πεινάμε, θέλουμε λεφτά. 5. Η Win Masters έχει τον πιο άδειο τροχό. 100% κλήρωση. Ίσως 0 πραγματικό έπαθλο. 0%. Ποια εταιρεία τώρα είναι η πιο γενναιόδορη εντός εισαγωγικών? Με βάση τα δεδομένα είναι πρώτη η Betson, έπειτα είναι η BWI, μετά η Novibet, Sportingbet και τελευταία και καταγεγραμμένη η Win Masters. Αλλά ακόμα και η Betson δίνει πραγματικό έπαθλο μόνο μία στις 5 έως 6 μέρες. Κάτι είναι και αυτό. Τι μπορείς να συμπεράνεις συνολικά? Η τροχή είναι μηχανισμοί engagement και όχι δώρα. Η πιθανότητα πραγματικού επάθλου είναι πολύ χαμηλή. Οι εταιρείες χρησιμοποιούν διαφορετικές μάσκες για να κρύψουν το τίποτα. Έτσι. Το μοτίβο είναι σταθερό, άρα προγραμματισμένο. Η Win Masters δεν δίνει τίποτα. Η Sportingbet δίνει μόνο παίξε πρώτα, κατάθεσε πρώτα, έτσι, και παίξε για να σου δώσουμε. Η Novibet δίνει κυρίως κατάθεση και κλήρωση. Η Big Win δίνει μερικά free spins και η Betson δίνει τα περισσότερα πραγματικά έπαθλα, αλλά και πάλι λίγα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο και δεξιά εδώ στο εξελάκι τι άλλο μπορεί να μας δώσει αυτό το μοτίβο που έχω φτιάξει εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ μας δίνει ανά ημέρα, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, είναι απλά μια κατηγοριοποίηση των κληρώσεων είναι. Σε έπαθλο, κατάθεση, τίποτα, βλέπετε. Και εδώ θα δούμε τώρα δεξιά. Εδώ βλέπουμε πόσες φορές ήρθε το κάθε τι στην κάθε εταιρεία. Εδώ είναι οι εταιρείες πάνω και εδώ είναι το αποτέλεσμα της κλήρωσης. Λοιπόν, πραγματικό έπαθλο μας έχει δώσει η Betson παράδειγμα 2 φορές. 3 φορές η Big Win κλπ. Και εδώ από κάτω είναι τα ποσοστά όλα αυτά. Έτσι, που βλέπετε. Εδώ βλέπετε την Win Masters, μόνο 11 στις 11 κληρώσεις. Τίποτα. Πάμε και λίγο πιο δεξιά για να τελειώνουμε.
Εδώ λοιπόν συγκεντρώνουμε ανά εταιρεία το τι έχει έρθει μέχρι τώρα, τους δίνουμε μια βαθμολογία, δηλαδή παραδείγματος το πραγματικό δώρο free spin feedback το αξιολογούμε ως 5. Και γενικά 2, 0 είναι εκπλήρωση ή το ότι δεν κέρδισες τίποτα κλπ. Βλέπουμε ότι πρώτη σε έπαθλα, ας πούμε, έρχεται η BWIN, έπειτα είναι η Novibet και η Sporting Bet με 20, με 12 είναι η Betson, που δεν έχει μεγάλη διαφορά δηλαδή από την Masters. Αυτή έχει δώσει όμως και η Betson έχει δώσει και κάποια πραγματικά έπαθλα, κάποια free ας πούμε, ενώ η Win Masters είναι η 11 το σκορ της, αλλά είναι όλα με κλήρωση. Που πρέπει δηλαδή ότι σου λέει δεν κέρδισες τίποτα. Λοιπόν, να επαναλάβω λοιπόν ότι πρώτον, εγώ θέλω να δούμε την αλήθεια σχετικά με ό,τι αφορά τους δωροτροχούς, να μην παραμυθιαζόμαστε, που νομίζουμε ότι οι εταιρείες μας παραμυθιάζουν. Και δεύτερον, ότι θα υπάρξει ένα update στο βίντεο αυτό στις 31 Τρίτη, όταν ολοκληρωθεί δηλαδή ο μήνας και περάσω όλες τις πληρώσεις μέχρι το τέλος του μήνα. Αυτό είναι. Επαναλαμβάνω ότι εγώ κάνω τέτοιες καταθέσεις σε κάποιες εταιρείες εδώ, αρκετά τακτικά, και δεν περιμένω τους δωροτροφούς να στοθώ. Αυτό το ξεκαθαρίζουμε για να μην παρεξηγηθώ. Απλά το κάνω πιο πολύ για πλάκα. Τέλος πάντων. Αυτά λοιπόν. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να δείτε στο κανάλι μου και κάποια άλλα προγράμματα που έχω φτιάξει στο Excel για ρουλέτα, για blackjack κλπ. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Θα υπάρχει στο συχνό update με βίντεο από blackjack, ρουλέτα, μπακαρά κλπ. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ τέλος πάντων. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια σε όλους.